Τα παλιά μπορεί να μην τα έχουν πια όμως. Α, σας έδωσε από εκεί ας πούμε κάτι. Ναι, μωρέ, είναι ανώμαλο το έδαφος εκεί πέρα. Ναι, σε συνηθί. Ναι, καλά. Μεγάλη πλακία. Για μερικούς ανθρώπους καλύτερα να μην. Είναι υποχρεωτικό, δούλευε και έπρεπε να πάει στη δουλειά. Όχι, λοιπόν, γιατί βγήκε έξω. Μεγάλο λάθος, να το καθένας ό,τι νομίζει. Ειδικά άμα τους πεις μη βγαίνεις, τότε θα βγουνε. Και στην Ελλάδα έτσι με τον καύσωνα έλεγε οι ηλικιωμένοι να μην βγαίνουν έξω. Πρωί γεμάτο τα λεωφορεία. Πηγαίνανε στην αγορά και πηγαίνανε, αφού σου λέει μη πας βρε άνθρωπε μου, μετά. Άντε. Μετά λοιπόν θυμάνε μέσα στον δρόμο. Λοιπόν. Ειδικά άμα σε βλέπουν μεγάλο άνθρωπο είσαι στόχος. Ναι. Άμα πάει η κυρία Λίτσα. Πιάνει την κουβέντα στο δρόμο. Φάτε τίποτα αλμυρό γιατί τώρα χάνουμε το να χάνεις. Ναι. Εγώ έχω ένα τουρσίκολο, κουράκι εκεί που το λένε και είναι ωραίο τώρα. Ναι, και σαρτέλες. Ναι. Έτσι λέμε και όλο ξαναγεμίζει το σπίτι. Ναι, είναι το δικό τους. Όχι, μόλι κάπου κάτω είναι. Στο υπόγειο, ναι. Κρυώνει κιόλας μου λέει εκεί πέρα. Του λέω καλά, πας καλά. Του λέω εδώ πέρα και το τόπο μου λέει κάνει κρύο. Ήρθε, ναι. Ας μην κάτσει λοιπόν, ας κάτσει επάνω. Κακό
κακό σου κάνει άμα ζήσεις. Τέλος πάντων, καθένας ό,τι θέλει. Αυτά κι εμείς, να είσαστε καλά. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Και καλή δροσιά. Να σας πω, πουλάνε τώρα που πάω στα μαγαζιά που παίρνω. Τώρα που πάω στα μαγαζιά το καλοκαίρι που παίρνω τα πράγματα για τον κήπο, έχω δει, αλλά τι να τα κάνω μωρέ. Δεν πειράζει. Έχω ρίγανη. Σαν ρίγανη. Άψυχο, άψυχο. Ούτε για διακοπές δηλαδή, όχι για να πας πες να κάτσε. Κι άλλη φορά έχει πάει τη... Ναι. Α, αυτή ήταν το εργάλεο, ναι. Ναι, μπορεί να του βρίσκουν και σπίτι, ποιος ξέρει. Ναι. Αυτή είναι από κάποια άλλη χώρα, δεν είναι Ελληνίδα, Ναι. Μπορεί να είναι χριστιανός ορθόδοξος. Και ο Γιώργος μου είχε πει, αλλά και εγώ δεν θυμάμαι τώρα. Και ο Γιώργος μου είχε πει εδώ από κάτω δικό σας. Αλλά δεν θυμάμαι τι... Ναι. Όχι, όχι, δεν ήμουνα. Όχι, δεν ήμουνα. Και μεγάλωσε και δεν ξέρει ελληνικά. Πόσο χρονών δηλαδή. Ποιος ξέρει. Λέω και δεν ξέρει ελληνικά αφού μεγάλωσε στο εργάλεο. Να σας πω κάτι. Πρώτον, μπορεί μήπως δεν πρόλαβε να πάει σχολείο. Πώς η Στέλλα μιλάει, αλλά δεν ξέρει να διαβάσει ελληνικά. Ναι, ποιος ξέρει. Από το Facebook. Βαριάσαι κι εγώ το βαριάσαι.
Αυτοί που έχουν είναι τσιγκούνιδες, γι' αυτό έχουνε. Προσέχουν που τα χαλάνε, γι' αυτό τους μένουν τα λεφτά. Ναι, αλλά να μην έχεις και να τα πετάς και αυτό βλακία είναι. Και τα άλλα πραγματάκια. Στην κατάψη γιατί. Ναι, μου το είπατε, μάλλον ήταν. Θα ήταν κονσέρβα, δεν θα ήταν κανονικά. Ναι, ναι. Και τα δαγκώνεις και βγάζουν ζουμί μετά. Αυτά. Καλή μέρα να έχετε και εσείς, εντάξει. Γεια σας.
ranked choice voting, if nobody gets to 50%, is actually normal. But it looks like if Cuomo's already conceded, he is very likely to lose, he thinks, and not win on the second choice. And then everybody else is pretty far behind. So it looks like Zoran Mamdani, a Democratic socialist who no one knew when this race started, appears to have upset a guy who was not just the governor, not just the governor of New York, but the son of a governor of New York, Mario Cuomo. And then, one of the first families, certainly in New York politics, maybe in Democratic politics more broadly. So what happened, and what can we learn from it? Good questions. Let me answer it. So what happened? Andrew Cuomo is 67 years old. He ran a campaign that probably should have, if the rules applied, won. He had the most money. He was the best known. He was ahead by a ton in early polling on the race. But he ran sort of, I guess, what is rightly called a rose garden campaign. He didn't really campaign all that much. He wasn't out there like shaking hands every 2 minutes. He was running on the bank. He was Andrew Cuomo, former governor of New York. Now he had been pushed out of office, kind of forced to resign from office amid some allegations of sexual impropriety. He has always denied those, and I don't think that's why he lost this race. Mamdani was very lightly regarded, I would say, when the race started. 33-year-old guy, Democratic socialist. Now he did pick up steam. He was everywhere, right? He was campaigning all the time, ton of energy, clear contrast to Cuomo, had endorsements from Bernie Sanders, had an endorsement from Alexandria Ocasio-Cortez. So it's not totally out of nowhere, but the idea that he would beat Andrew Cuomo in a Democratic primary in New York City, and I will say, because New York is New York, probably he's going to be the next mayor. Cuomo could run again in the general election. Curtis Sliwa will be in the Republican nominee in the general election. Eric Adams, the current mayor of New York, will be in the general election. So it's crowded. It's not as certain as it might be in the past, but what do we learn? So I think what I take, my one big takeaway from this is the Democratic Party base really doesn't like the party establishment. It's